Also should be on this list if you're looking for optimum performance, caffeine. And caffeine has a very disruptive effect on the neurotransmitters in the brain. In fact, it creates a crisis. There's a book in the library called Caffeine Blues, I think by Kaczynski is his name. And he shows that when we have a cup of coffee, it basically creates a little bit of a crisis in the body. Μετά λοιπόν τη ζάχαρη και το αλεύρι αναφέρει την καφεΐνη. Μάλιστα, οι πηγές της μεταξύ άλλων είναι το βιβλίο Caffeine Blues. Ας δούμε λοιπόν τι άλλο αναφέρει αυτό το βιβλίο. Θα δούμε τις έρευνες από πανεπιστημιακά ιδρύματα που αναφέρει το βιβλίο. Με τα μικρά αγγλικά γράμματα κάτω από τις παραγράφους αναφέρονται οι αντίστοιχες έρευνες που έχουν δημοσιευθεί. Μπορείτε να τις ψάξετε στο Google και να τις διαβάσετε ολόκληρες. Η είδηση ότι ο καφές περιέχει αντιοξυδωτικά σάρωσε την Αμερική. Όμως είναι η ατμή της παρασκευής του καφέ που περιέχουν αντιοξυδωτικά στοιχεία και όχι το ίδιο το ρόφημα. Ακόμα και αν κολλήσετε τη μύτη σας δίπλα στην καφετιέρα σας και εισπνεύσετε βαθιά, δεν θα λάβετε μεγάλο αντιοξυδωτικό όφελος. Στην πραγματικότητα, η καφεΐνη μειώνει άμεσα τα επίπεδα της μελατονίνης στους ιστούς, σε πειράματα σε ζώα μεγενθύνει τις βλάβες από ελεύθερες ρίζες που προκαλούνται από έκθεση σε ακτινοβολία, αυξάνει τα επίπεδα των ορμονών του στρες, οι οποίες είναι γνωστό ότι επιταχύνουν τις βλάβες από τις ελεύθερες ρίζες. Η καφεΐνη έχει αποδειχθεί ότι αναστέλει την επιδιόρθωση του DNA, μεγενθύνει τις επιζήμιες για το DNA επιδράσεις άλλων μεταλλαξιογόνων ουσιών. Η καφεΐνη προκαλεί αυξημένη απώλεια θιαμίνης και άλλων βιταμινών του συμπλέγματος Β στα ούρα. Η τακτική κατανάλωση καφέ μπορεί να συμβάλλει σε ανεπάρκεια της βιταμίνης Β και συμπτώματα όπως νευρολογικές βλάβες. Μόλις 150 χιλιοστόγραμμα καφεΐνης προκαλούν αυξημένη απώλεια ασβεστίου, μαγνησίου, νατρίου και χλωρίου στα ούρα. Η καφεΐνη αύξησε την απώλεια καλίου κατά σχεδόν 1/3. Εξασθενεί την ικανότητα των νεφρών να συγκρατούν το ασβέστιο, το μαγνήσιο και άλλα μέταλλα. Ο ψευδάργυρος προσθέθηκε στον κατάλογο των θρεπτικών συστατικών που εξαντλούνται από την καφεΐνη. Η απώλεια νερού από τους ιστούς μας επιταχύνεται με την καφεΐνη. Έχει βρεθεί ότι η καφεΐνη μειώνει το συνολικό χρόνο ύπνου, αυξάνει τη διάρκεια του σταδίου S2, μειώνει το στάδιο S3 και συχνά εξαλείφει το στάδιο S4, βαθύς ύπνος. Η καφεΐνη μπορεί να οξυδώνει τον διαθέσιμο σίδηρο, μετατρέποντάς τον σε μια μορφή με δραματικά μειωμένη βιοδιαθεσιμότητα. Ένα μόνο φλιτζάνι καφέ μπορεί να μειώσει την απορρόφηση του σιδήρου από ένα γεύμα έως και 75%. Τόσο ο καφές όσο και το τσάι μειώνουν την αποτελεσματικότητα των συμπληρωμάτων σιδήρου. Η καφεΐνη δεν είναι μόνο ικανή να προκαλέσει κρίσεις πανικού, αλλά μπορεί επίσης να αυξήσει τη συχνότητα και την έντασή τους. Ακόμα και η μέτρια πρόσληψη καφεΐνης έχει βρεθεί ότι επιδεινώνει το άγχος. Οι ασθενείς που πάσχουν από άγχος μετά από μια περίοδο μείωσης της καφεΐνης είδαν τα συμπτώματά τους να μειώνονται κατά μέσο όρο 42% και η βελτίωση ήταν ευθέως ανάλογη με την κατανάλωση καφεΐνης. Ο καφές και ο ντεκαφεϊνέ σχετίζεται με αυξημένη χολυστερόλη και οι αυξήσεις αυτές δεν είναι πάντα μικρές. Τα επίπεδα χολυστερόλη στο αίμα φαίνεται να αυξάνονται σε ευθεία αναλογία με τον αριθμό των φλιτζανιών καφέ που καταναλώνονται. Ο καφές προκαλεί μια αλυσιδωτή αντίδραση της πεψίας σε ολόκληρο το γαστρεντερικό σωλήνα. Μπορεί επίσης να επιταχύνει τη γαστρική κένωση, οπότε το περιεχόμενο του στομάχου περνάει πρόωρα στο λεπτοέντερο, διακόπτοντας τη σημαντική γαστρική φάση της πεπτικής διαδικασίας. Η κατανάλωση καφέ μπορεί να διπλασιάσει τον κίνδυνο καρκίνου του ηροδόχου κίστης. Όσοι κατανάλωναν 2 ή περισσότερα φλιτζάνια καφέ την ημέρα, αύξησαν τον κίνδυνο θανάτου από καρκίνο του παχαίου σεντέρου κατά 70% σε σύγκριση με όσους κατανάλωναν λιγότερο από ένα φλιτζάνι την ημέρα. Η καφεΐνη μπορεί να ασκήσει αρνητική πίεση απευθείας στο αμυντικό σύστημα του σώματός μας, μειώνοντας τη δραστηριότητα των μονοκύτταρων και των κυττάρων φυσικών δολοφόνων NK. Η καφεΐνη αυξάνει τα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα και διαταράσσει τη ρυθμιστική δράση της ινσουλίνης. Μπορεί να μειώσει την ευαισθησία στην ινσουλίνη στους ανθρώπους. Ο αυξημένος κίνδυνος καρδιακής προσβολής φάνηκε να ξεκινά από 1 έως 2 φλιτζάνια καφέ την ημέρα. Η κατανάλωση περισσότερο από 1 λίτρο καφέ την ημέρα προκαλούσε αύξηση του κινδύνου καρδιακής προσβολής στις γυναίκες κατά 250%. Οι μέτριοι πότες καφέ με υψηλή χολυστερόλη είχαν πάνω από 7 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο καρδιακής προσβολής, ενώ οι βαρύτεροι πότες καφέ είχαν 18 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο από όσους δεν έπιναν καθόλου καφέ. Η καφεΐνη μπορεί να προκαλέσει ξαφνική συστολή του αορτικού μυός, καθώς και δραματικά αυξημένη απελευθέρωση ορμονών του στρες στην ίδια την καρδιά. Σε ένα άτομο το οποίο οι αρτηρίες είναι ήδη μερικώς φραγμένες, τέτοια γεγονότα μπορεί να προκαλέσουν αρρυθμία και καρδιακή προσβολή. Η καφεΐνη μπορεί να αυξήσει τη συχνότητα εμφάνισης παροξυσμικής κολπικής ταχυκαρδίας και κοιλιακών εκτύπων. Αυτές οι αρρυθμίες συνδέονται συχνά με την άσκηση και βρέθηκε αυξημένη συχνότητα εμφάνισης PAT με κατανάλωση καφεΐνης, καφέ ή τσαγιού, όταν λαμβάνεται έως και 12 ώρες πριν την άσκηση. Υπάρχει ισχυρή συσχέτιση μεταξύ της κατανάλωσης καφέ και των αυξημένων επιπέδων στο αίμα μιας βιοχημικής ουσίας γνωστής ως ομοκυστεΐνη. Η αυξημένη ομοκυστεΐνη ισοδύναμη με την υψηλή χολυστερόλη ή το κάπνισμα. Όσο αυξάνεται η κατανάλωση καφέ, τόσο αυξάνεται και το επίπεδο της επικίνδυνης ομοκυστεΐνης στο αίμα. Υπάρχει συσχέτιση της ομοκυστεΐνης και των καρδιακών παθήσεων. Με την καθημερινή χρήση καφεΐνης, μια άλλη ορμόνη του στρες γνωστή ως κορτιζόλη αυξάνεται. Οι άνθρωποι που καταναλώνουν περισσότερα από 300 χιλιοστόγραμμα καφεΐνης την ημέρα μπορεί να έχουν αυξημένη κορτιζόλη στον ορό για τις 18 από τις 24 ώρες. Η καφεΐνη καταστέλει άμεσα την παραγωγή μελατονίνης. 2,5 φλιτζάνια καφέ αυξάνουν τα επίπεδα της ορμόνης του στρες επινεφρίνης, κοινώς γνωστή ως αδρεναλίνη.
Η καφεΐνη διεγείρει επίσης την παραγωγή νορεπινεφρίνης, μιας άλλης ορμόνης του στρες που δρά μέσα στον εγκέφαλο και το νευρικό σύστημα. Η εξάλειψη όλων των πηγών καφεΐνης επιλύει την προστατίτιδα στη μεγάλη πλειοψηφία των ασθενών. Η καφεΐνη σχετίζεται με ουροποιητικά προβλήματα στους άντρες. Η συσχέτιση μεταξύ καφεΐνης και εινοκυστικής νόσου του μαστού έχει επιβεβαιωθεί από πολλούς ερευνητές. Σε πείραμα βρέθηκε ότι το 82% των γυναικών που απέφευγαν αυστηρά την καφεΐνη παρουσίασαν πλήρη εξαφάνιση των εξογκωμάτων του μαστού. Οι γυναίκες που αποβάλλουν τον καφέ και άλλα καφεϊνούχα προϊόντα τείνουν να βλέπουν βελτίωση σε αυτή την επώδυνη κατάσταση μέσα σε 4 έως 6 εβδομάδες. Μόλις 250 χιλιοστόγραμμα καφεΐνης μειώνουν τη συνολική εγκεφαλική αιματική ροή του εγκεφάλου κατά 30%. Οι πάσχοντες από πονοκέφαλο έχουν συνήθως χαμηλά επίπεδα μαγνησίου και γνωρίζουμε ότι η καφεΐνη εξαντλεί τον οργανισμό από αυτό το απαραίτητο μέταλλο. Ακόμα και σε μέτριες δόσεις, η καφεΐνη μπορεί να αυξήσει την αρτηριακή πίεση σε υγιείς νέους άνδρες και γυναίκες σε επίπεδα οριακής υπέρτασης. Μια μέτρια ποσότητα καφεΐνης που λαμβάνεται πριν από την άσκηση προκάλεσε επικίνδυνες αυξήσεις της αρτηριακής πίεσης στο 45% των ατόμων. Η καφεΐνη προκαλεί αγκιακή αντίσταση, μια κατάσταση κατά την οποία τα αιμοφόρα αγκία, ιδίως στα άκρα, συστέλλονται και μειώνουν τη ροή του αίματος. Υπάρχει σημαντική συσχέτιση μεταξύ της κατανάλωσης καφεΐνης και της μειωμένης οστικής μάζας. Στις γυναίκες μέσης ηλικίας, πριν την εμεινόπαυση, η πρόσληψη καφεΐνης αύξησε το ασβέστιο που χάνεται στα ούρα και αύξησε και την απώλεια ασβεστίου μέσα του εντερικού σωλήνα. Η πρόσληψη καφεΐνης συσχετίζεται άμεσα με τη μειωμένη οστική πυκνότητα. Ο κίνδυνος για κάταγμα ισχύου για εκείνες που κατανάλωναν την περισσότερη καφεΐνη ήταν 3 φορές 300% μεγαλύτερος από ό,τι για την ομάδα που κατανάλωνε λίγη ή καθόλου καφεΐνη. Τα άρθρα ιατρικών επιθεωρήσεων επιτέλους καταγράφουν την καφεΐνη ως παράγοντα κινδύνου για την οστεοπόρωση. Η κατανάλωση καφεΐνης, είτε καφέ, είτε τσάι, είτε αναψυκτικά, σχετίζεται στενά με το PMS. Η συσχέτιση ξεκινούσε από το 1 φλιτζάνι την ημέρα και όσοι κατανάλωναν 8 φλιτζάνια την ημέρα είχαν 7 φορές περισσότερες πιθανότητες να υποφέρουν από PMS σε σύγκριση με όσους απήχαν. Το Medical World News ανέφερε αδιάστατα στοιχεία σύμφωνα με τα οποία 13 από τις 14 γυναίκες που έπιναν 7 ή περισσότερα φλιτζάνια καφέ την ημέρα είχαν βιώσει προβληματικές εγκυμοσύνες συμπεριλαμβανομένων αποβολών και θνησιγενειών. Ο κίνδυνος αποβολής που σχετίζεται με την καφεΐνη ήταν πιο σημαντικός από τον κίνδυνο που σχετίζεται με το αλκοόλ ή το κάπνισμα. Η απώλεια εμβρίου σχετίζεται ισχυρά με την κατανάλωση καφεΐνης πριν από την εγκυμοσύνη. Στην περίπτωση που η κατανάλωση συνεχίζεται στην εγκυμοσύνη, μια αύξηση του κινδύνου κατά 200% σχετιζόταν με οποιαδήποτε πρόσληψη καφεΐνης άνω των 163 χιλιοστογραμμαρίων ημερησίως. Η καφεΐνη αποτελεί επίσης σημαντικό παράγοντα κινδύνου στις αποβολές που συμβαίνουν στο τέλος του πρώτου τριμήνου ή μετά. Ένας πιο ακριβής όρος είναι καθυστέρηση της ανάπτυξης του εμβρίου. Το παιδί δεν είχε αναπτυχθεί στο βαθμό που θα έπρεπε. Η καφεΐνη έχει αποδειχθεί περίτρανα ότι προκαλεί καθυστέρηση της ανάπτυξης του εμβρίου. Τα νεογέννητα μωρά είναι εξαιρετικά ευαίσθητα στον καφέ από οποιαδήποτε πηγή, μητρικό γάλα, τρόφιμα ή ροφήματα, επειδή δεν διαθέτουν τα ένζημα που τον διασπούν. Μελέτες περιπτώσεων δείχνουν ότι μπορεί να προκληθεί απειλητική για τη ζωή δηλητηρίαση από την κατάπωση λιγότερο από 1 γραμμαρίου καφεΐνης. Η καφεΐνη επηρεάζει το σύστημα επικοινωνίας του εγκεφάλου. Τα εγκεφαλικά κύτταρα συνομιλούν μεταξύ τους μέσω ανταλλαγής χημικών ουσιών. Νευροδιαβιβαστές. Η καφεΐνη αυξάνει το επίπεδο της ακετυλοχολίνης και παρεμβαίνει στη μετάδοση της αδενοσίνης. Έτσι διαταράσσει την νευρική μετάδοση στον εγκέφαλο, γεγονός που μπορεί να έχει καταστροφικές συνέπειες. Η καφεΐνη έχει συνδεθεί με το άγχος, την αχώδη νεύρωση, την ψύχωση και τη σχιζοφρένεια. Σε ασθενείς με σχιζοφρένεια παρατηρήθηκε σημαντική αύξηση της διαταραχής της σκέψης και της ψύχωσης μετά τη χορήγηση καφεΐνης. Η χαμηλή ως μέτρια πρόσληψη καφεΐνης, μία κούπα την ημέρα, μπορεί γρήγορα να προκαλέσει συμπτώματα στέρησης όπως κατάθλιψη, άγχος, ευερεθιστότητα, κόπωση και πονοκέφαλο. Η οξύτητα του καφέ είναι υψηλότερη στον ντεκαφεϊνέ. Ο ντεκαφεϊνέ εξακολουθεί συχνά να προκαλεί τη δυσλειτουργία του κατώτερου ισοφαγικού σφικτήρα, τη βαλβίδας μεταξύ του στομάχου και του ισοφάγου μας. Σαν τα επίπεδα χολυστερόλης υψηλότερα και ταχύτερα από τον κανονικό καφέ. Η κατανάλωση ντεκαφεϊνέ για 2 μόνο μήνες αύξησε την LDL κατά 7%. Στατιστικά αυτό αντιπροσωπεύει περίπου 12% αύξηση του κινδύνου καρδιακής προσβολής σε μόλις 2 μήνες. Η καφεΐνη είναι ένα βιολογικό δηλητήριο που χρησιμοποιείται από τα ίδια τα φυτά ως φυτοφάρμακο. Η καφεΐνη δίνει στους σπόρους και τα φύλλα μια πικρή γεύση η οποία αποθαρρύνει την κατανάλωσή τους από τα έντομα και τα ζώα. Εάν οι θηρευτές επιμένουν να τρώνε ένα φυτό που περιέχει καφεΐνη, η καφεΐνη μπορεί να προκαλέσει διαταραχές στο κεντρικό νευρικό σύστημα, ακόμα και θανατηφόρες παρενέργειες. Τα περισσότερα παράσιτα μαθαίνουν σύντομα να αφήνουν το φυτό ήσυχο. Πιο συνηθισμένη απάντηση στην ερώτηση γιατί πίνεις καφέ είναι χρειάζομαι ενέργεια. Η ηρωνία είναι ότι η καφεΐνη αποτελεί σημαντική αιτία κόπωσης. Η καφεΐνη δεν σας έδωσε ποτέ ενέργεια, αλλά διεγείρει μόνο το νευρικό σας σύστημα και τα επινεφρίδια. Και αυτό δεν είναι ενέργεια, είναι άγχος. Για παράδειγμα, θα παίρνατε τραπεζικό δάνειο με επιτόκιο 75%. Ομοίως η ενέργεια που λαμβάνετε από την καφεΐνη είναι στην πραγματικότητα απλώς ένα δάνειο από τα επινεφρίδια και το σηκώτη σας. Και ο τόκος είναι εξαιρετικά υψηλός. Κάποια στιγμή μπορεί να βρεθείτε χρεοκοπημένοι, εξάντληση των επινεφριδίων, και να μην μπορείτε να αποκαταστήσετε τη ζημιά. Η καφεΐνη είναι καφεΐνη ανεξάρτητα από το που την παίρνετε. Και όλα όσα αναφέρονται εδώ σχετικά με τις διαταραχές της υγείας που σχετίζονται με την καφεΐνη ισχύουν και για το τσάι. Το τσάι του βουνού δεν περιέχει καθόλου καφεΐνη.